Να τους, να τους. Δεν ξέρω τι. Σιγά, σιγά. Να τους, εδώ. Στη. Τραβάει κάτω. Λάσκερε. Εκεί μου πήρε τα χέρια σου και το σώμα σου πήγε από κι μισή κάρβες κάνα κύστρι. Έβαλε που φοβήθηκε θα με σκοτώσει. Να μην το χάσω θέλω. Πάρε αυτό τον αερό ρε παιδί μου να μπερδευτεί. Καλό ψάρι. Ο Μπούς είναι καλός. Τον έχω, τον έχω. Βάσαμε λίγο. Κάτσε να κάνω άκουση. Βάσαμε λίγο εμένα. Βάσατε, σαβί. Ναι, ναι. Από κάτω πήγα, από κάτω πήγα. Τον είναι λασκάρο, τι έκανα. Λασκά μπορώ να το κάνω γιατί αν μας πάει στην προπέλα. Πάει. Λάσκερε. Λασκέρνου. Λάσκερε, εδώ. Εδώ είναι, να του. Πω μαλάκα. Για να τον καρφώσω. Δεν παίρνεις το γάτσα από εκεί. Έλα, πάρ' το από εκεί. Όρτο ρε! Όρτο ρε! Όμως σιγά εκεί, άστα. Να μην μένε. Κάμω τα φράγκα σου. Κάτσε, δεν κάνει να το φέρει. Κάρφος καλά, δεν τον κάρφος καλά. Όχι, βάστα. Μπορείς να βάσεις Έλα, βαστάω εγώ. Μέσα είναι, μέσα είναι. Βαστάω εγώ, βαστάω. Τράβηξε το τσιπεθαρό. Όχι μακριά, με χτυπήσετε. Να τον κάρφος καλά. Είναι καρπωμένος, μη φοβάσαι. Λοιπόν, περίμενε, μην τσόκω. Έλα. Θα βαρύσει. Όχι, καλό. Αριόλι! Το γάτζο, συνέβη το γάτζο βάλω. Τσο, από το κεφάλι βάλω μέσα. Άρε, αυτό το ψάρι να πιάσω εγώ. Αυτό το ψάρι να πιάσω. Καπετάνιε. Καλό. Αυτό έβγαλα φωτογραφία, εσύ δεν είναι. Στο νου σου.